Και από την άλλη έχουμε τον τραγικό θάνατο ενός τουρίστα στην Ρόδο, χτυπημένος από κεραυνό. Οπότε τι θα κάνουμε? Θα δώσουμε βήμα στους ναυαγοσώστες της Κρήτης και στους εκπαιδευτές εδώ, προκειμένου να προτρέψουν τον κόσμο να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός. Αυτό που είπα και πριν από λίγο, οι καιρικές συνθήκες δεν έχουν καμία σχέση με καλοκαίρι, δεν έχουν καμία σχέση με όλα αυτά τα οποία βιώσαμε τα τελευταία χρόνια. Έχουμε αυτό το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής, πιθανότατα να έχουμε ένα καλοκαίρι με έντονο το συνέστημα εντός εισαγωγικών της ξηρασίας. Δεν έβρεξε όσο θέλαμε το χειμώνα, περίεργος ο καιρός, περίεργος οι συνθήκες και έχουμε τώρα ένα διάστημα 15 ημερών όπου ξυπνάμε και κοιμόμαστε με ένα ψηλόβροχο. Κάπου οι καιρικές συνθήκες θα είναι πιο έντονες, κάπου θα είναι ηπιότερες. Στην περίπτωση της Ρόδου είχαμε έντονα καιρικά φαινόμενα. Με έντονη βροχή και κεραυνούς, αλλά νομίζω το σημαντικό και το ερώτημα που τίθεται εδώ και έχει τεθεί και πολλές φορές από τους ίδιους τους ναυαγοσώστες αφορά στην κάλυψη των παραλιών, γιατί είναι τουρίστας ο άνθρωπος ο οποίος έχασε τη ζωή του σε μια παραλία στην οποία θα μπορούσε να υπάρχει ένας άνθρωπος, ναι, να τον συμβουλεύσει για το τι να κάνει. Σωστά, αλλά ξέρουμε ότι οι ναυαγοσώστες έχουν ένα συγκεκριμένο ωράριο. Αν δεν κάνω λάθος, πριν τις 10 το πρωί και μετά τις 6 το απόγευμα δεν υπάρχει κάλυψη. Γιατί να στερήσουμε σε κάποιον τουρίστα τη δυνατότητα 9 το πρωί να κατέβει σε μια παραλία να κάνει τον μπάνιο του? Εκεί τώρα είναι και ο ανθρώπινος παράγοντας, το πώς αντιλαμβανόμαστε και εμείς οι ίδιοι την επικινδυνότητα σε περίπτωση ακραίων καιρικών φαινομένων. Ναι, μεν δεν υπάρχει κάλυψη, αλλά απ' την άλλη τώρα δεν γίνεται να βλέπεις κεραυνούς από πάνω και να μπαίνεις στη θάλασσα και να κάνεις μακροβούτια σε καμία περίπτωση. Χωρίς να ξέρω πάντως τι συνέβη ακριβώς με το θάνατο του αδικοχαμένου τουρίστα στη Ρόδο. Θέλω να πάμε στον κύριο Δημήτρη Κλάδο, εκπαιδευτή ναυαγοσωστικής πολύπυρος σε επίπεδο Κρήτης. Την καλησπέρα μας, κύριε Κλάδε. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Σας ευχαριστούμε θερμά. Είμαστε καλά. Για πείτε μας λίγο, τι έγινε εκεί στη Ρόδο? Τι έφταιξε και έχασε τη ζωή ένας τουρίστας, ένας 26χρονος, ένα νέο παιδί? Κοιτάξτε να δείτε, όπως καταλαβαίνετε, βάσει του νέου προεδρικού διατάγματος 71-20, η ναυαγοσωστική κάλυψη στην Ελλάδα ξεκινάει 1η Ιουνίου με 30 Σεπτεμβρίου. Εμείς φωνάζουμε και σαν ένας σχολάδος και σαν ναυαγοσώστες ότι οι τουρίστες στη χώρα μας έρχονται από το Μάρτιο. Εμείς δεν λέμε από το Μάρτιο, αλλά ούτε από τον Απρίλιο, τουλάχιστον από το Μάιο, να προσθεθεί ένας μήνας. Να μην σας πω και ο Οκτώβριος, είναι μήνες αιχμής και με πολύ κόσμο. Αυτό λοιπόν το γεγονός έπαιξε βασικότατο ρόλο στο θάνατο ενός νέου ανθρώπου, ακόμα νέου ανθρώπου επισκέπτη μας εδώ στην Ελλάδα, τουρίστα. Γιατί αν υπήρχε ένας έμπειρος ναυαγοσώστης, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι όταν βροντάει και αστράφτει, το νερό είναι θετικός αγωγός του ηλεκτρισμού και αποτρέπουμε τους λουόμενους είτε σε δεξαμένες, είτε σε πισίνες, είτε σε θάλασσες. Τους στηρίζουμε και κάνουμε πρόληψη γιατί τους αφήνουμε να κολυμπήσουν. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος αυτός βρέθηκε στο λάθος σημείο χωρίς ναυαγοσώστη. Ήθελε να απολαύσει τη θάλασσα αψηφώντας τη βροχούλα και τους κεραυνούς και δυστυχώς απέβη αυτή η διασκέδαση για αυτόν τον νέο άνθρωπο μοιραία. Τι πρέπει λοιπόν να προσέξουμε, αυτό που είπα και πριν από λίγο, σε μία περίοδο με καιρικά φαινόμενα προβληματικά, τι πρέπει να προσέξουμε την ώρα που ακόμα δεν έχει ξεκινήσει και επίσημα η ναυαγοσωστική κάλυψη? Αυτό καταρχήν που πρέπει να προσέξουν όλοι, έτσι, είναι όταν βλέπουμε, όχι όταν βρέχει, όταν βροντά. Όταν βροντά, λογικό και επόμενο είναι να αστράφτει και να πέφτουν κεραυνοί. Το νερό είναι θετικός αγωγός του ηλεκτρισμού, να αποφεύγουμε να κολυμπάμε, είτε σε πισίνες είτε σε θάλασσες. Πρώτο. Δεύτερο. Καλό είναι να πηγαίνουμε σε παραλίες που υπάρχει κόσμος. Και ας μην έχει ναυαγοσώστη, έτσι. Ίσως βρεθεί κάποιος, αν χρειαστούμε κάτι, δεν λέμε τώρα στην περίπτωση του αδικοχαμένου τουρίστα, αλλά αν χρειαστεί κάτι, οτιδήποτε, μία κράμπα, μία διαθεσία. Ίσως πέφτει κάποιος άνθρωπος που γνωρίζει κάποια πράγματα πρώτης βοήθειας να μας βοηθήσει. Καλό λοιπόν είναι να πηγαίνουμε σε παραλίες που έχει κόσμο. Πολύ σύγχναστες και ας μην έχει ακόμα ναυαγοσώστη. Εμείς θα φωνάζουμε όμως με κάθε θύμα και χωρίς θύμα ότι πρέπει να ναυαγοσώστη κάλυψη στην Ελλάδα τουλάχιστον να είναι 6 μήνες. Τουλάχιστον. Μάλιστα. Τι να πούμε.
Παίζει ρόλο, κύριε Κλάδες, αυτό που αναφέρατε, το γεγονός ότι έρχονται άνθρωποι ίσως από περιοχές που δεν έχουν, ξέρετε, πολύ καλή επαφή με το νερό, οπότε υπερεκτιμούν τις δυνατότητές τους, γιατί κάτι αντίστοιχο, με τραυματισμούς, με ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται έτσι σε δύσκολη θέση, το έχουμε συζητήσει και εδώ στην εκπομπή με τουρίστες που υπερεκτιμούν τις δυνατότητές τους σε φαράγγια, σε μονοπάτια. Δηλαδή, φαίνεται ένα φαινόμενο που αφορά στον τουρισμό και δυστυχώς έχει να κάνει με ανθρώπους οι οποίοι νομίζουν ότι θα τα καταφέρουν. Απλά δεν έχουν επαφή με το νερό, αλλά έχουν πολύ καλή επαφή με αυτές τις καιρικές συνθήκες. Σωστό. Και αυτό, πολύ βασικό ρόλο να ξέρετε ότι οι τουρίστες που έρχονται εδώ, μιλάω για τη θάλασσα, γνωρίζουν πολύ καλή κολύμβηση και τεχνική κολύμβηση. Απλά δεν έχουν μάθει να κολυμπάνε σε παραλίες με υποθαλάσσια ρεύματα όπως είναι εδώ τα βόρεια παράλια, όπως τα Μάλια, ανάληψη από εκεί με δια αρχαιότητες κτλ. Όταν λοιπόν πέσω σε τέτοιο ρεύμα για τη θάλασσα, μιλάω τώρα αυτή τη στιγμή, ναι, επέρχεται πανικός. Και ο πανικός, καταλαβαίνετε πολύ καλά ότι επέρχεται μετά ο πνιγμός. Εάν δεν υπάρχει ναυαγοσώτη να προλάβει, που τα περιστατικά είναι πάρα πολλά το καλοκαίρι, οι διασώσεις είναι πάρα πολλές. Τα στατιστικά λένε ότι έχουν χαθεί 350 ανθρώπινες ζωές, αλλά να ξέρετε ότι έχουν σωθεί τριπλάσεις από αυτές. Και αυτά από αυτές που έχουν χαθεί, να ξέρετε ότι είναι το 90% παθολογικά τα αίτια. Και έχει σπεύσει ο ναυαγοσώστης, έχει προσφέρει τις πρώτες βοήθειες, άσχετα πως δεν πρόλαβε. Εντάξει, να ξέρετε ότι ο ναυαγοσώστης μπορεί να προσφέρει και εκτός νερού. Έτσι, σε μια ανακοπή, σε ένα πνευστικό πρόβλημα, σε ένα εγκεφαλικό. Έτσι. Γι' αυτό καλό είναι οι τουρίστες που έρχονται εδώ να πηγαίνουν σε οργανωμένες παραλίες, να υπακούν τις υποδείξεις του ναυαγοσώστη πολλές φορές με 7 και 8 μποφόρ, με κόκκινη σημαία, αναρτημένη πάνω και με πινακίδα και με ένδειξη που γράφεται από χώρο την κολύμβηση. Αψηφούν τον ναυαγοσώστη σε μια παραλία με 500 άτομα, πολύ σύγχρονη, και μπαίνουν. Και αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι ένα θέμα το οποίο. Εμένα πάντως. Ακριβώς, κύριε Κλάδε, με προβληματίζει το γεγονός ότι κάθε χρόνο κι εμείς οι δημοσιογράφοι και σε συζητήσεις που έχουν οι δύο πλευρές, δημοσιογράφοι βέβαια μέσα από συνεντεύξεις με εκπαιδευτές ναυαγοσωστικής, είναι ότι μιλάμε για ένα ωράριο ναυαγοσωστικής κάλυψης το οποίο έχει κενά, μιλάμε για κενά στο κομμάτι της κάλυψης σε ανθρώπινο δυναμικό, μιλάμε για μια χρηματοδότηση που δεν εξασφαλίζεται εγκαίρως προκειμένου να δοθεί αυτή η όθηση στην τοπική αυτοδιοίκηση να πράξει και να καλύψει τα κενά και να πράξει τα δέοντα. Και βέβαια έχουμε να κάνουμε και με μια λανθασμένη νοοτροπία, όχι μόνο από τους τουρίστες, αλλά και από τους ντόπιους, από τους κριτικούς που έχουμε μεγαλώσει σε παραθαλάσσιες περιοχές, που έχουμε μεγαλώσει σε ένα παράκτιο μέτωπο και γνωρίζουμε και τους κινδύνους της θάλασσας. Είπατε τη μαγική λέξη. Οι Δήμοι αυτή τη στιγμή αναστενάζουν. Δεν μπορούν να πληρώσουν για το ωράριο αυτό, το κενό που λέτε, συμφωνώ μαζί σας. Βέβαια. Είναι 16. Κολυμπάνε πριν τις 10. Δεν κολυμπάνε μετά τις 6. Κολυμπάνε μετά τις 6. Γιατί όλοι είναι επικίνδυνοι. Για να μπω οι περισσότεροι. Αλλά και αυτή την κάλυψη που κάνουμε στους Δήμους, πιστέψτε με ότι αναστενάζουν οι Δήμοι να μας πληρώσουν για ένα ωράριο το οποίο είναι 8 ώρο. Καταλαβαίνετε λοιπόν το πρόβλημα ξεκινάει από την πολιτεία. Η πολιτεία είναι αυτή που πρέπει να βγει στη διαβούλευση ένας νόμος για 6 μήνες. Η πολιτεία είναι αυτή που πρέπει να πει ότι 8 το πρωί, 7 ξυπνά ο τουρίστας, παίρνει το πρωί, το 8-8.30 έχει πάει στη θάλασσα. Η πολιτεία είναι αυτή που πρέπει να δει ότι μετά τις 6 πάνε στη θάλασσα οι περισσότεροι και πηγαίνετε να το δείτε και μόνο σας, γιατί ο ήλιος επικύλωνε με 6-4-5 ή 5.30 ώρα. Οι παραλίες είναι full μέχρι τις 8 το βράδυ. Μάλιστα, αυτό μάλιστα. Λοιπόν πρέπει να είναι ένα θέμα σοβαρό, πρέπει να το δει η πολιτεία σοβαρά, έτσι. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα πιστέψτε με ότι λύνονται και η συνεργασία όταν υπάρχουν ναυαγοσώστες με τους τουρίστες και οι τουρίστες υπακούν οι περισσότεροι. Ένα μικρό ποσοστό δεν υπακούει. Μάλιστα. Και λιγότερους πληγμούς και τα στάνταρα ασφαλείας ό,τι αφορά την ναυαγοσωστική θα μεγαλώσουν σίγουρα πάρα πολύ και δεν θα έχουμε σίγουρα τόσα περιστατικά. Κύριε Κλάδε, σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά.